Καλώς ήρθατε στο πρώτο σούπερ μάρκετ haul που θα κάνω ever. Πήγα σκλαβενίτη και θα σας δείξω πρώτα τι πήρα από πράγματα ψυγείου ώστε να τα βάλω μέσα γιατί έχει πολύ ζέστη. Μία μεγάλη σαλάτα, κασεράκι, ελιές. Πήρα 2 τέτοια κατσικίσια γιαουρτάκια, δεν τα έχω ξαναδοκιμάσει. Γαλατάκι. Επίσης δεν βρήκα το cottage μου, παίρνω το royal και πήρα 2 άλλα να τα δοκιμάσω. Ένα είναι αυτό, δεν το έχω ξαναφάει καθόλου, και αυτό, επίσης καινούριο, θα δω. Πήρα ραουλίτσες και ανανά. Προχωράω στην πρώτη σακούλα που έχει 2 πράγματα. Ένα ξύδι τεράστιο που ήταν σε προσφορά γιατί πλένω τα φρούτα. Σόδα με λεμόνι, πολύ ωραία. Τα ξυμαδάκια. Πήρα αυτές τις μικρές αράβικες για βραδινό και πήρα να δοκιμάσω και αυτές που είναι ολικής. Πρώτη φορά επίσης πήρα καφέ decaf, αυτόν εδώ. Γενικά πίνω decaf, όχι συνέχεια. Βρώμη και παστολάκια για σνακ.